Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα δούμε τα τοπικά επιρρήματα. Επίσης θα κάνουμε μία άσκηση για να τα καταλάβετε καλύτερα. Ξεκινάμε λοιπόν! Ας δούμε λοιπόν μερικά τοπικά επιρρήματα μέσω παραδειγμάτων. Ας δούμε το πρώτο παράδειγμα. Το τασάκι είναι πάνω στο τραπέζι. Έχουμε το πάνω σε. Μετά, τα ψάρια είναι μέσα στη γυάλα. Μέσα σε. Ο καναπές είναι ανάμεσα στα δύο φωτιστικά. Ανάμεσα σε. Μετά, το χαμηλό τραπέζι είναι μπροστά από τον καναπέ. Άρα, μπροστά από. Ο καναπές είναι πίσω από το χαμηλό τραπέζι. Πίσω από. Ο πίνακας με τα τρία πρόσωπα είναι πάνω από το ψηλό τραπέζι. Άρα έχουμε το πάνω από. Και η γυάλα με τα ψάρια είναι κάτω από τον πίνακα με τα τρία πρόσωπα. Κάτω από. Επίσης, λέμε, το μπουκάλι είναι ανάμεσα στο ποτήρι και στο βάζο. Ή, το μπουκάλι είναι ανάμεσα στο ποτήρι και το βάζο. Δηλαδή, δεν είναι υποχρεωτικό να βάλετε το δεύτερο στο. Μπορείτε να το πείτε απλά το. Στο ποτήρι, ανάμεσα στο ποτήρι και το βάζο. Ωραία, άρα εδώ έχουμε τα εξής τοπικά επιρρήματα. Πάνω σε, μέσα σε, ανάμεσα σε, μπροστά από, πίσω από, πάνω από, κάτω από. Ωραία. Και τώρα, αφού είδαμε τη θεωρία, ας δούμε την άσκηση. Εδώ πρέπει να δείτε την εικόνα, ίσως να μην φαίνεται πάρα πολύ καλά, και να συμπληρώσετε τα κενά με αυτά τα τοπικά επιρρήματα που είδαμε. Θα σας δώσω μερικά λεπτά να την κάνετε και σε λίγο θα δούμε τις απαντήσεις. Ωραία, αφού κάνετε την άσκηση, ας δούμε τις απαντήσεις. Λοιπόν, το πρώτο. Το φυτό και τα γυαλιά είναι πάνω στο μεγάλο τραπέζι. Ναι, το βλέπουμε εδώ. Το μεγάλο τραπεζάκι είναι καναπέ. Είναι μπροστά από τον καναπέ. Ωραία, μπροστά από τον καναπέ. Μετά, καναπέ υπάρχουν δύο μαξιλάρια. Εντάξει, μπορείτε να το σκεφτείτε και λογικά αν δεν βλέπετε, αλλά εδώ τα βλέπουμε τα μαξιλάρια. Άρα, πάνω στον καναπέ υπάρχουν δύο μαξιλάρια. Μετά, το ψηλό τραπεζάκι είναι καναπέ και την πολυθρόνα. Ψηλό τραπεζάκι είναι μόνο αυτό και έχουμε το καναπέ και την πολυθρόνα. Άρα είναι ανάμεσα στον καναπέ και την πολυθρόνα. Και βλέπουμε ότι εδώ δεν βάζουμε στην πολυθρόνα, δεν χρειάζεται. Μετά, ένα φωτιστικό είναι συρταριέρα. Η συρταριέρα είναι εδώ, άρα ένα φωτιστικό είναι πάνω στη συρταριέρα. Μετά, ο πίνακας είναι καναπέ. Εδώ είναι ο πίνακας, άρα ο πίνακας είναι πάνω από τον καναπέ. Μετά, το μικρό παράθυρο είναι συρταριέρα. Το μικρό παράθυρο είναι αυτό λογικά, ναι, άρα είναι πίσω από την συρταριέρα ή πάνω από την συρταριέρα. Αναλόγως πώς το βλέπετε. Μετά έχουμε το 8. Ψηλό τραπεζάκι έχει ένα φωτιστικό και ένα αγαλματάκι. Ναι. Άρα λέμε πάνω στο ψηλό τραπεζάκι έχει ένα φωτιστικό και ένα αγαλματάκι. Ναι, είναι πάνω στο τραπέζι. Και το χαλί είναι μεγάλο τραπεζάκι, τον καναπέ και την πολυθρόνα. Εδώ, ναι. Εδώ είναι το χαλί, άρα το χαλί είναι κάτω από το μεγάλο τραπεζάκι, το καναπέ και την πολυθρόνα. Αυτό ήταν λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το μάθημα.
πείτε μου αν τα βρήκατε όλα και μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, μπορείτε να γίνετε μέλη του καναλιού μου για περισσότερα προνόμια πατώντας το σύνδεσμο πάνω. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!